Γεια σας. Είμαι ο Θόδωρος Θωμαίδης, γραμματέας του Σωματείου Δημοτικών Εθνικών. Κύριε Πρόεδρε, κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, συνάδελφοι, γεια σας. Γεια σας. Εδώ και μια εβδομάδα προσπαθούμε να εξηγήσουμε με τη λογική κάτι εντελώς παράλογο, όπως είναι η κατάργηση του θεσμού της Δημοτικής Αστυνομίας. Δεν ξέρω αν έχετε βρεθεί σε παρόμοια κατάσταση, αλλά αν βρεθείτε μην το προσπαθήσετε, γιατί στο τέλος τρελαίνε στη ίδια. Δεν γίνεται. Γι' αυτό και εγώ σήμερα δεν πρόκειται να σας μιλήσω με το μυαλό και με τη λογική, θα σας μιλήσω με την καρδιά. Με αρκετούς εδώ μέσα γνωριζόμαστε. Από τα παλιά. Έχουμε μιλήσει, συνεργαστήκαμε. Κύριος Αντωνόπουλος, Χάρη Μιλάνα να φωνάζω. Κύριε Κατατζίδη. Πιο πρόσφατα, κύριος Πεσόγη, κυρία Βούλα, κάπου είδα το θέμα το χαρίσει, γεια σου θέμα. Έτσι νιώθω ότι μιλάω σε δικούς μου ανθρώπους. Και έτσι θέλω να με ακούσετε κι εσείς. Σαν να ακούτε ένα δικό σας άνθρωπο. Εδώ έχω μια φωτογραφία. Είναι τραβηγμένη στην αίθουσα συσκέψεων στο πρώτο όροφο της Βενιζέλου, στο παλιό Δημαρχείο. Είναι μικρή, δεν φαίνεται τι λέει, θα σας την περιγράψω. Δείχνει 20 νέους ανθρώπους. Λίγα λεπτά μετά την ορκομοσία τους, ως η πρώτη δημοτική αστυνομική της πόλης. Από αυτούς τους 20, οι δύο δεν είναι μαζί μας πλέον. Οι άλλοι είναι εδώ, σκορπισμένοι ανάμεσά μας. Αυτό που θέλω να σας δείξω από αυτή τη φωτογραφία είναι εδώ κάτω. Μια ημερομηνία. 23 Ενάτου του 1997. 23 Ενάτου 1997. Εδώ έχω το άρθρο της ντροπής. Το άρθρο 81 του Πολυνομοσχεδίου. Το οποίο 16 χρόνια μετά, ακριβώς την ίδια μέρα, 23 Σεπτεμβρίου, 23 Σεπτεμβρίου του 2013, ακριβώς την ίδια μέρα, βάζει τίτλους τέλους στη Δημοτική Αστυνομία. Από τη μία έχω ανθρώπους, χαμόγελα, ελπίδες, συναισθήματα, οικογένειες, και από την άλλη έχω νούμερα και ειδικότητες. Η Δημοτική Αστυνομία Θεσσαλονίκης ξεκίνησε από ένα γραφιάκι, θα θυμάστε περισσότερο πάλι, στον τρίτο όροφο της Βενιζέλου. Όταν μπήκαμε μέσα είχε ένα γραφείο, δύο καρέκλες και ένα τηλέφωνο. Και ξεκίνησε από τη δική μας όρεξη. Και με αυτήν πήρε όθηση. Και όσο μεγαλώναμε εμείς, μεγάλωνε και η υπηρεσία. Και ήταν κι άλλοι. Νέοι. Γέμισε η υπηρεσία νιάτα, ενθουσιασμό. Καινούργιες οικογένειες. Γάμοι, γεννητούρια, ελπίδες. Και κάθε μέρα η υπηρεσία πιο μεγάλη. Ξέρετε γιατί? Γιατί η Δημοτική Αστυνομία δεν είναι το κτίριο στο μοναστήριο. Δεν είναι τα περιπολικά και οι μηχανές. Είναι οι άνθρωποι της. Αυτοί που στις 23 Σεπτεμβρίου τίθεται στο περιθώριο με αυτόν εδώ τον νόμο που γράφτηκε στο γόνατο μέσα σε μια νύχτα. Αυτό το νόμο που ο συντάκτης του μέσα στη βιασύνη του, μέσα στην πρεμούρα να τον τελειώσει και μέσα στην πατελή του άγνοια φτάνει στο σημείο να καταργήσει ειδικότητα που δεν υπάρχει. Καταργεί τον κλάδο ΕΕ Δημοτικής Αστυνομίας, ο οποίος δεν υπάρχει. Πουθενά. Αλλά αυτός τον καταργεί. Ήθελα να τα καλύψει όλο, να προλάβει. Προσέξτε όμως κάτι. Πολύ σύντομα θα κληθείτε εδώ σε αυτή την αίθουσα με βάση αυτό τον νόμο να τον εφαρμόσετε.
Ξέρετε τι λέει αυτός ο νόμος? Ότι μπορεί το Δημοτικό Συμβούλιο με μία απλή απόφαση του να αναθέσει μία ή περισσότερες των αρμοδιοτήτων που ασκεί αυτή τη στιγμή η Δημοτική Αστυνομία σε άλλους υπαλλήλους του Δήμου. Εγώ έχω να πω ένα πράγμα. Όταν έρθει εκείνη η ώρα, που θα έρθει, δεν είναι διαφορετικά, και ο αγαπητός Πρόεδρος σας απευθύνει, το εγκρίνεται, να ξέρετε ότι η συγκατάθεσή σας θα βασίζεται σε ένα νόμο που ορισμένος το είμαστε. Ευχαριστώ.